The following poem was written by Yannis Ritsos during July and August of 1942, during the Nazi occupation of Greece. It is an excerpt from a long poem of his entitled The Last 100 Years Before Man. Καταφόρησαν με σκισμένα χιτόνια, με παλιά ντουφέκια, δίχως ψωμί στο γυλιό, δίχως σφαίρες. Μονάχα με μικρά οργισμένα ποτάμια κλείνουν τα περάσματα πίσω τους. Είχαν βαδίζει μήνες και μήνες πάνω σε άγνωστες πέτρες, πάνω στο χιόνι μαζί με τις ελιές τους και τα μπέλια τους. Άλλος άφησε και πάνω ένα πόδι, ένα χέρι, άλλος ένα μεγάλο κομμάτι από την ψυχή του, καθένας κι έναν υπιότερους νεκρούς. Ύστερα γύρισαν με τις πληγές και τα κρυοπαγήματα. Θάψανε τα δουφέκια τους στα βράχια, στο χιόνι, στις κουφάλες των δέντρων, στο αχούρι ανάμεσα στέγη και ταβάνι, στην σκοτεινή αποθήκη που βγάζει στο πίσω μέρος της νύχτας με ένα μικρό λαδοφάναρο υπομονή. Έτριζε η κλειδωμένη πόρτα όπως τρίζουν τα δόντια από το κρύο. Το χιόνι έλειωνε. Κατέβαιναν μεγάλα ποτάμια μες τη νύχτα μαζί με κόκαλα, πηλίκια και σκισμένες σημαίες. Τα παράθυρα κλείναν τα μάτια τους. Τα τζάμια δεν φέγγαν, σαν τους τυφλούς κοιτούσαν κατά μέσα. Έβρεχε δυνατά εκείνες τις μέρες. Το ποτάμι κατέβαινε από τις στέγες, στα λούκια, από τα λούκια, στους δρόμους, από εκεί στους υπόνομους και ύστερα πια δεν ήξερες. Έμενε μια νοπή σταχτιά γραμμή από άγνωστο, μέσα στην πολιτεία, μέσα στη νύχτα, ως και μέσα στον ύπνο. Έξω από την κλειδωμένη κάμαρα στον κοινό διάδρομο, πάνω ακριβώς στα σανίδια της πόρτας, ένας πεθαμένος όρθιος πάντα ακουμπούσε την πλάτη του στην πόρτα, πλάτη με πλάτη, ανά άνοιγες θα σωρεαζόταν. Ούτε λόγος πια να κοιμηθείς, ούτε λόγος να γυρίζεις από το άλλο σου πλευρό. Πολλά βήματα στεγνά, σκοτεινά, βήματα ξένα στο δρόμο, στη σκάλα, γύρω από ένα κομμάτι σιωτή ή ένα κομμάτι πάγο ή θάνατο, δεν ήξερες. Γύρω από κάτι ψυχρό και στρογγυλό και αμέτωχο και ένα μικρό σφαιρίδιο. Εδώ και εκεί μετατοπίζοντα πάντα κλειστό και ολόκληρο, σαν τον υδράργυρο στο πάτωμα από το σπασμένο θερμόμετρο. Ερημωμένα χωριά, ξεροπόταμα σε ένα αναλαίητο ξερό καλοκαίρι. Βομβαρδισμένες εκκλησίες, ένας άσπρος άνεμος σφύρισε σαν τον τρελό ψάλτη που τραγούδαγε άγρια τροπάρια μέσα στο ντουφεκίδι. Και ο παπάς με τις μπότες του σκοτωμένου αξιωματικού σήκωνε τα ράσα του και πηδούσε το φράχτη. Στους τοίχους ήταν σφισμένα τα συνθήματα. Υπόκορφοι κανονιοβολισμοί στο βάθος. Χαμηλά στον ορίζοντα η σιγαλιά του χαμένου πολέμου. Ένα άλογο σκοτωμένο στην πλαγιά. Είχε κολλήσει ο πάγο το παπούτσι στη κάλτσα, τη κάλτσα στο πόδι. «Θα ξαναρθούμε», είπαν, «και δίχως πόδια θα ξαναρθούμε». Τρίζαν οι αραποσιτιές παράξενα σαν να μας σκίζαν τα χαρτιά με τα πατριωτικά τραγούδια μας, σαν να μας σκίζαν τη σημαία μας. Δύο λιγνά σύννεφα κρεμόνταν πάνω στο βουνό, σαν δύο πλεξούδες σκόρδο δίπλα σε ένα τζάκι, σε ένα μπομβαρδισμένο σπίτι. «Να κρύψουμε τούτο το φως, μη μας το πάρουνε και αυτό». «Πού να το κρύψουμε», είπε. Ο άλλος κοιτούσε τα νύχια του. Νύχτωνε. Κατέβηκαν ξιστά, τείχο τείχο. Σκύψαν, πήραν το ίσκιο τους και κουκουλώθηκαν. Χάθηκαν. Μονάχα τα τσιγάρια τους μακριά πότε πότε. Μια κόκκινη λαμψή.
Λιώσαν τα χιόνια, κατέβηκαν ποτάμια, φύγαν και αυτά. Ο θάνατος περπατούσε μες στη λάσπη, τα χειράμαξα στη λάσπη, απάνω στην πεσμένη πόρτα του καλοκαιριού κουβάλαγαν τους πεθαμένους. Τα κυπαρίσια στημένα στον ουρανό σαν τους επαναστάτες στον τοίχο. Έκαιγε ο ήλιος. Οι κιθάρες των τσιγάνων γέμισαν αίμα. Δεν βγάζουν ήχο. Στέγνωνε και η λάσπη. Λέγαμε για μια δύση πίσω από τα δέντρα και τους λόφους. Για εκείνα τα σύννεφα πορτοκαλιά που δεν σε αφήνουν να τελειώσεις τη μέρα σου χωρίς να σε βεβαιώσουν πως κάτι θα απομείνει. Λέγαμε για τις ρίζες κάτω από την πέτρα. Τι να πούμε τώρα. Μια κίνηση μονάχα με το απαδισμένο χέρι να διώξεις μια μεγάλη μύγα από το κούτελο του πεθαμένου. Πώς να ξετυλίξεις εκείνη την παλιά φωνή μπροστά στον Απρίλιο και στο Μάη, όπως οι γυρολόγοι ξετύλιγαν άλλοτε σε ένα μεταξωτό λουδάτο πάνι μπροστά στα μάτια των κοριτσιών. Ξεθόριασε. Πάε. Πώς να ξετυλίξεις μπροστά στα μάτια των παιδιών που δεν έχουν ψωμί, μπροστά στα μάτια των μονάδων που δεν φοράνε παρά μόνο μαύρα, μαύρα, μαύρα. Ωστόσο, κουβέντιαζαν, ρωτούσαν, άκουγαν κιόλας τη φωνή τους. Η γυναίκα έβγαλε το παπούτσι της και το τίναξε. Ήταν τρύπιο. Ο ήλιος έκαιγε τη σκιά του δέντρου στο δρόμο. Ο δρόμος άχνιζε. Στρατιώτες φεύγουν, τρέχουν, σημαδεύουν, πέφτουν. Απ' την άλλη μεριά τρέχουν οι άλλοι, σημαδεύουν, πέφτουν. Το αίμα τρέχει, πάνω στο χιόνι, μες στη λάσπη κάτω από το χώμα. Μεγάλα ποτάμια, κόκκινα ποτάμια καταβαίνουν από τα βουνά. Τα ακούς τη νύχτα. Δεν μπορείς να μείνεις έξω ούτε μέσα. Πού να πας. Την άνοιξη φυτρώνει πολύ χορτάρι. Κόκκινα λουλούδια, μεγάλα σαρκώδη. Το χώμα είναι κόκκινο και αφράτο. Κάνει αστάμνες και τσουκάλια. Άνθρωποι κοιτούν από τα παράθυρα. Τι τρέχει. Κάποιος σκαλίζει μια γκλάστρα με ένα κόκαλο. Άσπρο κόκαλο καθάριο. Αστράφτη στον ήλιο. Τα παιδιά κάθονται στο κατόφλι. Δεν διαβάζουν. Συλλογιούνται. Μην ανοίξεις την πόρτα. Ας χτυπάει το καλοκαίρι. Το φεγγάρι είναι το κράνος του γερμανού φαντάρου. Αμπαρόσου καλά, βάλε χοντρό στρατσόχαρτο στα τζάμια. Μονάχα οι νεκροί έχουν το ελεύθερο να κυκλοφορούν στους δρόμους. Άκου το βήμα τους, με τα φτωχά παπούτσια τους που λιώσαν από τη βροχή τριγυρνώντας, μην βρίσκοντας ύπνο και τάφο σε τούτο τον καιρό, μην βρίσκοντας λίγο τόπο δικό τους, μια μπουκιά ψωμί, μια μικρή θύμηση. Μεγάλοι προβολείς γροθοκοπούν τους τοίχους, ψάχνουν στις αυλακείς των συννεφών. Πυροβόλα ρουδουνίζουν πίσω από την μάντρα του τουβλάδικου. Τα σκυλιά σκάβουν το χώμα, το σκαμμένο από τους όλμους και τα μνήματα.